Γεια σας, με λένε Αντέλα και είμαι 4 χρονών. Οκ. Ναι. Και είμαι. Πες εσύ πραγματάκια. Ναι, πες. Άστο το κουμπί. Ριάν και είναι 4 χρονών και μου αρέσει να παίζουν τα παιδιά μου. Είμαι 4 χρονών και μου αρέσει. Τι σου αρέσει? Να παίζω. Με λένε Μελίνα και είμαι 4 χρονών. Μ' αρέσει να παίζω με τους φίλους μου έξω στην αυλή με το Μινά και με την Άρτεμις. Άγγελο με λένε. Ραφαήλ και είμαι 4 χρονών και μου αρέσει να παίζω. Πες. Μου αρέσει κάτι να κλαίω μικρές φωκιές καλημέρα. Ελένα, γεια σου. Είμαι 4 χρονών. Με λένε Άρτεμις και είμαι 5 χρονών και μου αρέσει να παίζω με τους φίλους μου. Με λένε Μίνα, μου αρέσει να παίζω με τους φίλους μου ότι ό,τι θέλουν. Είμαι 5 χρονών και δεν που όταν ήταν μικρός, ήταν 10. Για πες εσύ.